Καλησπέρα από την όμορφη Σουηδία. Μας ήρθε το νέο πακέτο της Λαβή. Θα το ανοίξουμε. Λοιπόν, χρώμα τέλειο. Αυτό το χρώμα είπε η κόρη μου ότι άμα είναι πράσινο θα το πάρει το κουτί, γιατί τα κουτιά της Λαβή ροζ έχουν πάρα πολλές χρήσεις όπου μπορεί να τα χρησιμοποιήσεις. Πάμε λοιπόν να το ανοίξουμε. Κάθε φορά υπάρχει άγχος το τι έχει βάλει μέσα η Δημητρούλα. Πολλές φορές θέλουμε να πάρουμε πράγματα, προϊόντα τα οποία παίρνουμε κάτι άλλο τελικά και δεν θυμόμαστε τι έχουμε παραγγείλει. Λοιπόν, εδώ πέρα όπως πάντα έχουμε πάρα πολύ ωραίες δείγματα που μας δίνει η Δημητρούλα και τη ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας σκέφτεται. Royal Blue, Tea Blue, Moon Elixir, η οποία είναι η κρέμα η οποία σκεφτόμαστε να πάρουμε τον επόμενο μήνα. Δειγματάκια. Λοιπόν, Gold Elegant Serum, Gold Elegant Creme, πάρα πολύ καλά. Κι άλλοι, Royal Honey. Αυτή τη δοκίμασα, πήγαμε στην Ελλάδα και τα κορίτσια από το κατάστημα της Πετρούπολης μας δώσαν να τη δοκιμάσουμε και είναι φοβερή. Ρέιτσι, η οποία και αυτή την είχαμε δοκιμάσει, αλλά νομίζω ότι είναι πάρα πολύ καλή για το χειμώνα. Black Orchid, πολύ ωραία. Ξανά Black Orchid. Πάντα όταν έχουμε την κρέμα που έχουμε αγοράσει, κάποιες φορές μας βάζουν και δείγματα Black Orchid. Το ίδιο δηλαδή κρέμα. Πρώτα χρησιμοποιούμε αυτά και μετά ανοίγουμε φυσικά την πάρα πολύ ωραία κρέμα. Λοιπόν, Moon Elixir, φοβερά. Αυτή πήγε να φύγει. Χάβιαρ, πολύ ωραία κρέμα. Και για μας τους άντρες είναι φοβερή κρέμα. Κι άλλη Black Orchid, φοβερή. Και 3 πακετάκια κλειστά. Και είμαι σίγουρος ότι θα βρω και ένα ξεχασμένο ακόμα δείγμα. Έτσι, γιατί πάντα μου συμβαίνει. Εδώ πέρα. Ευτυχώς αυτή τη φορά μας βάλανε πολύ λίγα τέτοια, γιατί συνέχεια... Λοιπόν, δεν έκανα λάθος. Δεν υπάρχει άλλο δείγμα, αλλά είμαστε πολύ ευχαριστημένοι με όλα αυτά. Και ξεκινάμε να ανοίγουμε ένα-ένα τα 3 μας πακετάκια να δούμε πώς είναι μέσα. Κάθε λοιπόν φορά που ανοίγουμε τα πακετάκια μας είναι μια μικρή ιεροτελεστία, γιατί δεν θέλουμε να γδάρουμε σαπουνιά, εννοείται αυτές τις υπέροχες συσκευασίες που έχει φτιάξει η Λαβή. Άρα πολύ προσεκτικά, πάντα μας τα φέρουν πάρα πολύ καλά πακεταρισμένα. Λοιπόν, σαπουνάκι, το οποίο είναι άνθρακας και μυρίζει, εντάξει. Δεν το συζητάμε. Σαπούνι άνθρακα, απαραίτητο για όλη την οικογένεια. Εμείς το βάζουμε και στα παιδιά, δεν υπάρχει θέμα. Αυτό νομίζω είναι το δώρο που έκανε αυτή την περίοδο. Και το παίρνουμε πρώτη φορά. Έχει πάρα πολύ ωραίο μπουκάλι. Πάντα είναι συσκευασμένο, το βλέπουμε, είναι πάντα κλειστά. Και πιστεύω
να έχει. Πολύ καλό. Πολύ καλό. Ωραίο. Εδώ. Και το σαπουνάκι μας εδώ. Και πάμε να ανοίξουμε πάρα πολύ προσεκτικά το άλλο μας πακέτο, όπου είχαμε αρκετό καιρό να πάρουμε μάσκα και επειδή δεν παίρνουμε από πουθενά αλλού, τόσο καιρό δεν κάναμε μάσκα προσώπου. Πάρα πολύ ωραία μάσκα και να την ανοίξουμε γιατί αυτή ξέρετε θέλει ένα κουταλάκι και μάσιμα. Λοιπόν, και τη βασική μας κρέμα που πήραμε, Black Orchid, φοβερή, πάρα πολύ ωραία, εννοείται πάντα με σπατουλίτσες, δεν μας ξεχνάει ποτέ η εταιρεία La Vie Rose. Και πάμε στο τρίτο πακέτο μας, το οποίο είναι, νομίζω και τα δύο αυτά προϊόντα τα παίρνουμε πρώτη φορά, φυσικά. Scrub, πολύ ωραίο. Πάρα πολύ ωραίο μπουκάλι. Εντάξει, κάποιες κρέμες είναι λίγο οι συσκευασίες έτσι πιο elegant, αλλά εμάς δεν μας νοιάζει η εξωτερική εμφάνιση στους άντρες, μας ενδιαφέρει το περιεχόμενο. Αυτό το έχουμε ξαναπάρει και νομίζω το είχε σε πράσινο. Νομίζω. Και πρέπει να άλλαξε την συσκευασία. Ωστόσο, να μυρίσουμε. Είναι εδώ συσκευασμένη, τη βλέπετε, είναι κλειστή σαν αληφή. Θα ανοίξει όμως που θα πάει, αφού την έκανα. Ναι παιδιά, την έχουμε ξαναπάρει. Τη μύρισα μόλις τώρα και είναι φανταστική. Θα σας βάλω λίγο στο χέρι, εδώ. Εντάξει, είναι φανταστική. Αυτή δεν την έχω ξαναγοράσει, Gold Elegant. Και πρέπει να είναι και αυτή πάρα πολύ. Τώρα επειδή ακούω διάφορα στα βίντεο, με συγχωρείτε για τον ήχη, το σπασμένο. Μάγειρας είμαι και κόπηκα την ώρα που έκανα καρότα. Λοιπόν, ωραίο είναι. Έχει κάτι αυτή η σειρά Gold Elegant έχει κάτι που μυρίζει σαν σίδηρος. Αλλά δεν είναι τόσο έντονο. Λοιπόν, δεν μας πειράζει όμως. Αυτά είναι λοιπόν τα πακέτα που ήρθανε. Είναι ανάλογα η προσφορά, γιατί έχω δει σε μηνύματα που με ρωτάτε πόσο τα πήρες, πόσο έκανες, είναι κατά περίοδους που βγάζει προσφορές. Εγώ όλα αυτά αυτή τη στιγμή, όλα αυτά εδώ τα πήραμε με 100 κορώνες, με 100 ευρώ. Όλα αυτά εδώ. Γιατί η σειρά Gold Elegant ήταν δώρο αυτά εδώ. Άρα πήρα αυτά με 100. Αυτό ήταν το βιντεάκι μας.
ήταν το πρώτο βιντεάκι το οποίο έτσι μιλάμε και δείχνουμε. Πιστεύουμε να σας άρεσε. Αν σας άρεσε, κάντε μας like και πάμε για επόμενο πακέτο που θα έρθει στη Σουηδία.